Νιώθετε ότι μιλάτε, αλλά κανείς δεν σας ακούει. Ότι το παιδί ή το εγγόνι σας είναι πάντα πολύ απασχολημένο, κρύο ή ακόμα και απόμακρο μαζί σας. Αυτό πονάει, έτσι δεν είναι, αλλά δεν είστε μόνοι. Πολλοί ηλικιωμένοι ζουν σε αυτή τη σιωπή και σήμερα θα μιλήσουμε για το τι κάνουν οι πιο σοφοί άνθρωποι όταν το αντιμετωπίζουν. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για ένα λεπτό και πραγματικό θέμα. Την αίσθηση ότι σε αγνοούν τα παιδιά ή τα εγγόνια. Πολλοί ηλικιωμένοι βιώνουν αυτή τη σιωπή, αυτή την απουσία που πονάει. Λίγοι όμως γνωρίζουν πώς να αντιμετωπίσουν αυτή την κατάσταση με σοφό, ήρεμο και επικοδομητικό τρόπο. Σήμερα θα ανακαλύψετε 5 βαθιές και εκπληκτικά απλές συμπεριφορές που εφαρμόζουν οι σοφοί ηλικιωμένοι όταν συνειδητοποιούν ότι δεν τους ακούνε, δεν τους προσέχουν, ούτε τους εκτιμούν όπως θα ήθελαν. Αυτές είναι στρατηγικές που προέρχονται τόσο από την ψυχολογία, όσο και από την εμπειρία της ζωής, όσων έχουν μάθει να πλοηγούνται στα οικογενειακά συναισθήματα με ισορροπία. Δεν είμαστε εδώ για να κρίνουμε κανέναν ή να δείξουμε το δάχτυλο, αλλά για να προσφέρουμε αληθινά, ανθρώπινα και πιθανά μονοπάτια. Θα καταλάβετε γιατί συμβαίνει η αποξένωση, πώς να μην την αφήσετε να βλάψει την αυτοεκτίμησή σας και το πιο σημαντικό, πώς να μεταμορφώσετε αυτόν τον πόνο σε σοφία. Και τώρα, θέλω να σας προσκαλέσω να αλληλεπιδράσετε μαζί μας. Από ποια πόλη παρακολουθείτε αυτό το περιεχόμενο? Γράψτε στα σχόλια. Αυτό μας βοηθά να γνωρίσουμε καλύτερα την όμορφη κοινότητά μας. Και αν αυτό το θέμα άγγιξε την καρδιά σας με οποιονδήποτε τρόπο, εγγραφείτε στο κανάλι. Κάθε εβδομάδα φέρνουμε περιεχόμενο φτιαγμένο με αγάπη, ειδικά για εσάς που θέλετε να ζήσετε με περισσότερη διάβγεια, ειρήνη και σύνδεση. Αριθμός 1. Κατανοήστε τη σιωπή ως συναισθηματική γλώσσα. Μερικές φορές, η σιωπή ενός παιδιού ή ενός εγγονιού πονάει περισσότερο από τα σκληρά λόγια. Μπορεί να νιώθεις σαν εγκατάλειψη, σαν απόρριψη, σαν να μην είναι πια αρκετή η αγάπη που έχεις χτίσει τόσα χρόνια. Αλλά είναι σημαντικό να κατανοήσουμε ότι τις περισσότερες φορές αυτή η αποστασιοποίηση δεν γίνεται από κακία. Πολλοί νεαροί ενήλικες είναι συναισθηματικά συγκλονισμένοι, παλεύουν με εργασιακές πιέσεις, σχέσεις, ακόμη και εσωτερικά ζητήματα που δεν ξέρουν πώς να εκφράσουν. Αυτή η σιωπή λοιπόν γίνεται μια μορφή άμυνας, όχι ασέβεια. Πίσω από αυτή την απόσταση μπορεί να κρύβεται ντροπή, ανασφάλεια ή απλά κούραση. Και όταν ερμηνεύουμε τη σιωπή ως αδιαφορία, χάνουμε την ευκαιρία να δούμε τον άλλον με συμπόνια. Εξετάστε την περίπτωση του κύριου Τακάση, ενός 75 χρονών άνδρα που ζει στην Οσάκα. Παρατήρησε ότι ο εγγονός του, ο Χιρόση, δεν απαντούσε πλέον στις κλήσεις του όπως παλιά. Αντί να επιμείνει ή να παραπονεθεί, άφησε ένα στοργικό σημείωμα. «Όποτε είσαι έτοιμος, θα είμαι εδώ, με την ίδια στοργή όπως πάντα». Λίγες μέρες αργότερα, ο Χιρόση εμφανίστηκε με δάκρυα στα μάτια, λέγοντας ότι περνούσε μια δύσκολη στιγμή και δεν ήθελε να ανησυχήσει τον παππού του. Η στάση του κ. Τακάση μας διδάσκει κάτι πολύτιμο. Μερικές φορές το πιο σοφό πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να μην αντιδρούμε με πόνο, αλλά με φιλόξενη σιωπή. Το πρώτο κλειδί είναι να παρατηρήσετε την απόσυρση ήρεμα, χωρίς να βγάλετε βιαστικά συμπεράσματα και να θυμάστε ότι η σιωπή μπορεί επίσης να είναι μια συγκαλυμμένη κραυγή για βοήθεια. Αριθμός 2. Αποφύγετε τις άμεσες χρεώσεις. Χρησιμοποιήστε τη σοφία της ελαφρότητας. Όταν νιώθουμε ότι μας αγνοούν, είναι φυσικό να θέλουμε μια εξήγηση. Η παρόρμηση να απαιτήσω να ρωτήσεις «Γιατί δεν με καλείς, γιατί δεν απαντάς στα μηνύματά μου», προκύπτει από τον πόνο του να αισθάνεσαι ξεχασμένη. Αλλά είναι σημαντικό να κατανοήσουμε ότι η άμεση ζήτηση, ακόμα και όταν προέρχεται από αγάπη, συχνά δημιουργεί ακόμα μεγαλύτερη απόσταση. Δημιουργεί ενοχές, επιβάρυνση και δυσφορία, συναισθήματα που κάνουν τα παιδιά και τα εγγόνια να απομακρύνονται ακόμη περισσότερο, σαν να έπρεπε να προστατεύσουν τον εαυτό τους. Οι σοφοί γέροντες μαθαίνουν ότι η ελαφρότητα είναι πιο ισχυρή από τις απαιτήσεις. Αντί να απαιτούν προσοχή, προσφέρουν παρουσία. Ένα απλό μήνυμα μπορεί να απηχήσει περισσότερα από 1000 παράπονα. Φανταστείτε να λέτε
Είδα ένα λουλούδι σήμερα και σε σκέφτηκα. Ελπίζω να έχεις μια καλή μέρα. Αυτό δείχνει φροντίδα, ανάμνηση και στοργή, χωρίς να απαιτεί τίποτα σε αντάλλαγμα. Αυτός ο τρόπος επικοινωνίας αγγίζει την καρδιά χωρίς να ασκεί πίεση σε κάποιον. Η ελαφρότητα έχει μια αθόρυβη δύναμη. Όταν στέλνετε στοργή χωρίς προσδοκίες, δημιουργείται έναν ασφαλή χώρο για να επιστρέψει ο άλλος. Είναι σαν ένα αναζωογονητικό αεράκι, παρά ένας δυνατός άνεμος που σπρώχνει. Αυτή η στάση είναι πολύ πιο αποτελεσματική στο να φέρει τις σχέσεις πιο κοντά από οποιαδήποτε αντιπαράθεση. Οι ηλικιωμένοι που το καταλαβαίνουν αυτό είναι σε θέση να διατηρήσουν πιο υγιείς δεσμούς και, το πιο σημαντικό, να αποφεύγουν να βλάπτουν ακόμη περισσότερο ο ένας τον άλλον. Αριθμός 3. Δημιουργήστε μικρές προσκλήσεις για δέσιμο. Μετά την καλλιέργεια της ελαφρότητας, το επόμενο βήμα είναι να προσφέρουμε μικρές γέφυρες σύνδεσης. Αντί να περιμένουν τα παιδιά ή τα εγγόνια να θυμούνται μόνα τους, οι σοφοί πρεσβύτεροι δημιουργούν απλές ευκαιρίες για σύνδεση, αλλά χωρίς να επιβάλλουν ανάγκη ή προσδοκία σε αυτές τις πρωτοβουλίες. Το μυστικό βρίσκεται στη λεπτότητα, στοργικές φυσικές προσκλήσεις που δεν θυμίζουν υποχρεώσεις. Μια πρόσκληση να πιείτε τσάι μαζί, να κοιτάξετε παλιά άλμπουμ φωτογραφιών, να ακούσετε τραγούδια που σημάδεψαν οικογενειακές στιγμές, όλα αυτά μπορεί να είναι ισχυροί τρόποι για να αναζωπυρώσετε τους δεσμούς. Το σημαντικό είναι ότι αυτές οι χειρονομίες προέρχονται από την επιθυμία για κοινή χρήση και όχι από την έλλειψη προσοχής. Όταν ο άλλος νιώθει ότι προσκαλείται σε μια ελαφριά στιγμή και όχι για να καλύψει ένα κενό, η ανταπόκριση είναι συνήθως πιο θετική. Το επιβεβαιώνει και η επιστήμη. Μελέτες δείχνουν ότι οι σύντομες συχνές συνδέσεις ενισχύουν τους συναισθηματικούς δεσμούς πολύ περισσότερο από τις μακροχρόνιες, σποραδικές συναντήσεις. Μην περιμένετε λοιπόν μια μεγάλη περίσταση για να συναντηθείτε. Αγαπήστε τις μικρές στιγμές. Ένα όμορφο παράδειγμα έρχεται από την κυρία Μαρία Έλενα, που ζει στη Λισαβόνα. Ο εγγονός της αρνιόταν τις μεγάλες επισκέψεις, ισχυριζόμενος ότι ήταν κουρασμένος. Άρχισε λοιπόν να του στέλνει μηνύματα με αποσπάσματα από τραγούδια που του άρεσαν ως παιδί, πάντα με μια ευγενική φράση. «Θυμήθηκα το χαμόγελό σου όταν το άκουσα σήμερα». Σύντομα, άρχισε να ανταποκρίνεται με στοργή και οι συναντήσεις πρόσωπο με πρόσωπο επανήλθαν σταδιακά φυσικά. Νούμερο 4. Ενισχύστε τη ζωή σας έξω από την οικογενειακή σας σχέση. Όταν η οικογενειακή στοργή φαίνεται μακρινή, είναι εύκολο να πέσουμε στην παγίδα να πιστεύουμε ότι η ζωή μας έχει χάσει το νόημα. Αλλά οι σοφότεροι ηλικιωμένοι γνωρίζουν ότι η ταυτότητά τους υπερβαίνει τους δεσμούς αίματος. Μαθαίνουν συχνά οδυνηρά ότι είναι δυνατό και απαραίτητο να χτιστούν πηγές χαράς που ανήκουν και σκοπού έξω από τον οικογενειακό πυρήνα. Αντί να περιμένουν επισκέψεις ή μηνύματα που μπορεί να αργήσουν να φτάσουν, αυτοί οι ηλικιωμένοι προσπαθούν να γεμίσουν το χρόνο τους με δραστηριότητες που τρέφουν την καρδιά τους. Η συμμετοχή σε κοινοτικές ομάδες, η παρακολούθηση μαθημάτων χορού, η παρακολούθηση θρησκευτικών συναντήσεων ή πολιτιστικών εργαστηρίων είναι τρόποι επανασύνδεσης με τη ζωή. Και το πιο εκπληκτικό είναι ότι όσο πιο δραστήριος, χαρούμενος και ώριμος είναι ένας άνθρωπος με άλλους ανθρώπους, τόσο πιο περίεργα και πρόθυμα είναι τα παιδιά και τα εγγόνια του να έρθουν πιο κοντά τους. Αυτό συμβαίνει επειδή η ενέργεια αλλάζει. Η θλίψη φεύγει από το κέντρο και η ζωτικότητα αρχίζει να λάμπει. Πάρτε για παράδειγμα την Ντόνα Λούσια από τη Λισαβόνα. Στα 70 της ένιωθε μοναξιά γιατί τα δύο της παιδιά ζούσαν σε άλλες χώρες και σπάνια την καλούσαν. Μια μέρα αποφάσισε να συμμετάσχει σε μια χοροδία της γειτονιάς. Χωρίς να το καταλάβει, άρχισε να χαμογελάει περισσότερο, έκανε νέους φίλους και μάλιστα άρχισε να ηχογραφεί βίντεο με την ίδια να τραγουδά. Μέσα σε λίγους μήνες, τα παιδιά της άρχισαν να την καλούν περισσότερο, όχι από ενοχές, αλλά επειδή ένιωθαν περήφανοι και τη θαύμαζαν. Η σχέση τους άλλαξε, επειδή η Ντόνα Λούσια άλλαξε τη σχέση της με τον εαυτό της. Αριθμός 5. Επανατοποθετήστε την αξία σας με αξιοπρέπεια και αγάπη για τον εαυτό σας. Σε στιγμές οικογενειακής σιωπής,
Όταν η απουσία βαραίνει βαριά την καρδιά, οι πιο σοφοί ηλικιωμένοι στρέφονται προς τα μέσα, όχι από παράδοση, αλλά από σοφία. Καταλαβαίνουν ότι η αξία τους δεν εξαρτάται από τον αριθμό των τηλεφωνημάτων που δέχονται ή την καθημερινή προσοχή των παιδιών και των εγγονιών τους. Η αξία τους βρίσκεται στην ιστορία που έζησαν, στη σοφία που κουβαλούν και στην αγάπη που έχουν ακόμα να προσφέρουν. Το να επανατοποθετείτε τον εαυτό σας με αξιοπρέπεια δεν σημαίνει να σκληρύνετε την καρδιά σας, αλλά να την δυναμώσετε. Σημαίνει να θυμάσαι ποιος είσαι, ένα άτομο που έχει κερδίσει μάχες, έχει φτιάξει οικογένεια, έχει ξεπεράσει τις απώλειες και έχει ακόμα πολλά να διδάξει, ακόμα και στη σιωπή. Η αγάπη για τον εαυτό, σε αυτές τις περιπτώσεις, λειτουργεί ως ασπίδα. Δεν εμποδίζει τη θλίψη να έρθει, αλλά την εμποδίζει να καταστρέψει. Η καλλιέργεια της εσωτερικής σιωπής μπορεί να είναι ένας ισχυρός τρόπος ανοικοδόμησης. Πολλοί ηλικιωμένοι θεωρούν ότι η πνευματικότητα είναι ένα μέρος άνεσης και ανανέωσης. Άλλοι επιλέγουν τη φύση, τη γραφή, την ανάγνωση ή την τέχνη ως τρόπους έκφρασης συναισθημάτων και γαλήνης. Όποια κι αν είναι η διαδρομή, το σημαντικό είναι να ανακαλύψετε ξανά τον εαυτό σας και να θυμάστε ότι κανείς δεν μπορεί να αφαιρέσει την αξία που αναγνωρίζετε στη ζωή σας. Γιατί, κατά βάθος, όταν αντιμετωπίζεις τον εαυτό σου με σεβασμό, μαθαίνουν και οι άλλοι να σε βλέπουν πιο βαθιά. Και ακόμα κι αν δεν αλλάξουν αμέσως, κάτι μέσα σας έχει ήδη αλλάξει και αυτό μεταμορφώνει τα πάντα γύρω σας. Φτάσαμε στο τέλος αυτής της συνομιλίας και ίσως νιώθετε ένα μείγμα συναισθημάτων. Ανακούφιση από την καλύτερη κατανόηση της συμπεριφοράς της οικογένειάς σας, θλίψη για την αναγνώριση ενός παλιού πόνου και ελπίδα, ναι ελπίδα, στην ανακάλυψη ότι υπάρχουν ακόμη δυνατοί και ανθρώπινοι τρόποι αντιμετώπισης αυτής της κατάστασης. Μιλάμε για 5 συμπεριφορές που δεν είναι μαγικές, αλλά βαθιά μεταμορφωτικές. Η κατανόηση της σιωπής ως συναισθηματικής γλώσσας, η αποφυγή άμεσων απαιτήσεων, η δημιουργία μικρών προσκλήσεων για δέσιμο, η ενίσχυση της ζωής σας πέρα από την οικογένειά σας και η επανατοποθέτηση της αξίας σας με αγάπη για τον εαυτό σας. Κάθε μια από αυτές τις συμπεριφορές φέρει σοφία που ξεπερνά τα λόγια. Είναι πρακτικές ζωής και μπορούν να κάνουν τον πόνο του χωρισμού να δώσει τη θέση του στην ειρήνη και ποιος ξέρει, στην επανασύνδεση. Θυμηθείτε, δεν είστε μόνοι σε αυτήν την εμπειρία. Πολλοί παππούδες και γιαγιάδες σε όλο τον κόσμο βιώνουν παρόμοιες ιστορίες. Αυτό δεν σημαίνει ότι απέτυχαν, σημαίνει απλώς ότι οι καιροί έχουν αλλάξει, ότι οι σχέσεις απαιτούν νέες μορφές αγάπης. Αυτό που έχει σημασία είναι πώς επιλέγετε να προχωρήσετε από εδώ. Αναρωτηθείτε λοιπόν, ποια από αυτές τις συμπεριφορές άγγιξε περισσότερο την καρδιά σας σήμερα? Ποια από αυτά πιστεύετε ότι μπορείτε να αρχίσετε να εξασκείτε, έστω και αργά, από εδώ και πέρα? Η απάντησή σας σε αυτή την ερώτηση θα μπορούσε να είναι το πρώτο βήμα προς ένα νέο στάδιο στη ζωή σας. Και σας αξίζει να το ζήσετε με αξιοπρέπεια, στοργή και επίγνωση. Εάν αυτό το περιεχόμενο μίλησε με την καρδιά σας, θα ήθελα να σας προσκαλέσω να αφήσετε ένα σχόλιο παρακάτω. Γράφω, με ποια από αυτές τις στάσεις ταυτίστηκες περισσότερο? Θα μπορούσε να είναι κάτι που ήδη εξασκείτε ή κάτι που θέλετε να αρχίσετε να το εφαρμόζετε. Το σχόλιο σας θα μπορούσε να εμπνεύσει άλλους που, όπως εσείς, αντιμετωπίζουν επίσης αυτή τη γνώριμη σιωπή με θάρρος και σοφία. Και αν νιώθετε ότι αυτού του είδους η συζήτηση σας βοηθά, σας καλωσορίζει και σας δυναμώνει, κάντε like σε αυτό το βίντεο και εγγραφείτε στο κανάλι. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να μεταφέρουμε αυτά τα μηνύματα σε πιο ώριμες καρδιές που πρέπει επίσης να αισθάνονται ότι τις βλέπουν, τις εκτιμούν και τις υποστηρίζουν. Η υποστήριξή σας είναι πολύ σημαντική για εμάς. Μαζί μπορούμε να δημιουργήσουμε μια κοινότητα όπου η γύρανση είναι συνώνυμη με την παρουσία, τη δύναμη και το νόημα.